Είχα σκοπό, κατά αυτό που θα σας διαβάσω, το είχα γράψει λίγες ημέρες πριν την αρχικώς ανεγγελθεί σε ημερομηνία της διεξαγωγής της ημερίδας. Υπό το ζόγο των ημερών όμως δύο γεγονότα που συμπέφτουν σε ευθεία γραμμή με δύο περιστατικά που εμπλέκουν τη Θεσσαλονίκη, το ένα είναι η δολοφονία του Άλκη λίγα μέτρα κάτω από το σπίτι μου και την εισβολή της Ρωσικής Ομοσπονδίας στην Ουκρανία. Ταιριαστό και με το κλίμα της ημέρας σήμερα. Ήθελα να θίξω ένα ενδεχομένως πολυτελές και ακριβό ζήτημα για τον καταραγωμένο μας κόσμο. Σχετίζεται κάπως σαν ένα ακόμα λογοτεχνικό δίπολο, όπως ανέφερε και ο δάσκαλος Γιάννης Τζακάς προηγουμένως. Το δικό μου είναι το βίωμα ή η μυθοπλασία. Ενώ σήμερα όλοι προσπαθούν να γράψουν κυρίως μεγάλα αφηγηματικά κείμενα μεγάλης έκτασης, δηλαδή εννοώ, τα οποία έχουν σκοπό να τα κάνουν σενάρια κινηματογραφικής ταινίας και να βγάλουν κάποια χρήματα παραπάνω στην τηλεόραση. Οπότε θα πραγματοποιηθεί ακόμη μια φορά ο τίτλος του Μαρτσέλου Ντοκτά που έγραψε ένα βιβλίο από τις εκθέσεις των παιδιών που εγώ ελπίζω να το βολέψω, ή να δημιουργηθεί μια κινηματογραφική ταινία τύπου Σασμού. Έρχεται επίκαιρο ενδεχομένως και το ζήτημα της γλώσσας, καθώς βρισκόμαστε μέσα σε ένα εμβληματικό κτίριο, σε μια εμβληματική αίθουσα ενός χώρου που έχουν ζήσει και έχουν διδάξει πολύ σημαντικά πνευματικά αναστήματα της χώρας. Η δική μου απάντηση, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρη στο τέλος αυτού που έχω γράψει, και μια και το θέμα της ημερίδας είναι οι λογοτεχνικές φωνές της Θεσσαλονίκης, δηλώνω αναρμόδιος να μιλήσω για οποιοδήποτε άλλη λογοτεχνική φωνή παρά μόνο για τη δική μου. Γεννήθηκα στη Θεσσαλονίκη τον περασμένο αιώνα και όπως την κουβαλάω αιωνίως μέσα μου, πάντοτε σε αυτήν επιστρέφω. Εδώ καταγράφω παράγματα της προσωπικής αλλά και της συλλογικής μας μνήμης. Πίστευα πως ήμουν μόνος, μέχρι που αντιλήφθηκα πως είμαστε οι συνοδοιπόροι αναγνήμαστε τόσο πολύ. Γράψαμε ιστορία, γράφουμε ιστορία. Αλάνες της Τριανδρίας, ο μεγάλος σεισμός του 1978, η φωνή του παπάζου μου στα καφενεία, τίνελα της Κονίτσης, ο Σταυράκης Γιώργας να τραγουδάει τι γυρεύει τέτοια ώρα που σαράζασε στη χώρα. Μπαγκλατές στη θαλάσσια περιοχή Καλοχωρίου, ηλιοβασίλεμα μας στον πύργο της Αλύσεως, διερχόμενες μορφές του Μανώλη Γρασούλη και του Αντώνη Σουλούμου, λαϊκές της Τούμπας, το λιμάνι με τον απογραφισμό του, ραδιοπειρατές, απόφοιτοι της μεγάλης του γένους σχολής, ο Ευκλήδης, μυθικοί αγώνες μπάσκετ πάω κάνει στο παλέ, υπαίθριες συγκεντρώσεις του Βαζά, κατά κόσμο Βασίλης Αφιλόπουλου, κόντρα στο Ζητάδο, στο τηλεοφόρο Μεγάλο Αλεξάνδρου, βόλτα από τον Τεκρές Ρελό στο Μπερλίν για 5 χρόνια, Δημητρίου Μούρανη, Τέμι Λόρι Μαργαρίτη και Οκτάγωνα στο Ναβαρίνο, Τζότζος και Δόμνα στα Κάστρα, πρίγκιπες τσιγκάνοι της Πλατείας Ελευθερίας, τζαμπατζίδες εφοπλιστές του όρου σε Ισού, φίλους που χάσαμε από ναρκωτικά, την άκουστη συγκλονιστική μεσαιωνική ιστορία της πόλης, κατώτερη των περιστάσεων ξενοφοβική της Κάτα, εθνικά ευαίσθητη κύκλη τοποκλήθων και ευσεβιστών. Όλος αυτός ο ολοκαίνουργιος κόσμος των νέων παιδιών, γηγενών και νεήλιδων, που παταγωδώς τσακίζει τον εγγενή μας πεσημισμό, να μην πιστεύουμε στον εαυτό μας, περιμένοντας πάντοτε τη λύση από τους άλλους. Τάσαμε να αναφερθώ και εξάρτητος με τους αδύναμους, τους αγωνιστές της ζωής και τους περιθωριακούς. Στα βιβλία μου δεν τους κλείνω συνωμοτικά μόνο το μάτι, αλλά κλείνω και τον γόνο. Τάσαμε να αναφερθώ με το βιώμα. Ευχαριστώ.